Και ο παππούς μου είχε αμπέλια και ο πατέρας μου. Το ένα που έχω ακόμα το έχει φτέψει ο πατέρας μου πριν 40-45 χρόνια. Το είναι σε πολύ καλή κατάσταση ακόμα. Αυτή η πλειοψηφία του είναι μονεμβασιά και έχει και λίγη μαντιλαριά. Μπορεί να κάνεις μίξη, να κάνεις ροζέ, μπορεί να κάνεις κόκκινο, πολύ κόκκινο, ή σκέτη μαντιλαριά που είναι και σπάνιο και είναι και κορυφαίο είδος. Η μαντιλαριά είναι πάρα πολύ καλό στα φύλλα. Κοντά στα 1000 κλίματα μπορεί να έχω σε όλα τα μπέλια που έχω. Βέβαια δεν είναι μεγάλα κομμάτια, όπως γενικά εδώ στην Πάρο ποτέ λίγοι είχαν μεγάλες εκτάσεις να το έχουν όλο μαζί. Είχαμε μικρά κομμάτια, ένα εδώ, ένα εκεί. Και αυτά τα μικρά κομμάτια που έχω από εδώ και από εκεί είναι περίπου 1000 ρίζες. Μαζί με μερικά καινούργια που φύτεψα τα τελευταία χρόνια. Το έδαφος εδώ είναι τέτοιο που τα σταφύλια γίνονται πολύ υψηλόβαθμα. Δηλαδή έχουν πολύ ζάχαρη μέσα. Παίζει μεγάλο ρόλο το έδαφος, τα στατικά του εδάφους. Και ότι έχουμε λίγες βροχές εδώ στα νησιά. Μερικές φορές θα έρθουν κάποιοι φίλοι να βοηθήσουν, να πιούν μετά ένα κρασί, ξέρω εγώ, γίνεται. Συμμετέχουν και άλλοι και χαίρονται και οι άλλοι με αυτό, γιατί έχει όλη η διαδικασία έχει ενδιαφέρον νομίζω. Αλλά και αυτό είναι το ζητούμενο, τι είναι, το να πάρουμε μηχανήματα και να κάνουν τα μηχανήματα για μας. Κάποιοι που περνάνε ψάχνοντας τα ουρινά της Πάρου να δουν τι υπάρχει, που θεωρώ και αυτοί είναι και οι πιο ψαγμένοι άνθρωποι σαν τουρίστες. Άμα δουν τις ταμπέλες και τους ενδιαφέρει το κρασί θα περάσουν από εδώ. Και αυτό είναι το ζητούμενο, τι είναι. Δεν ήθελα να κάνω ούτε κάτι μεγάλο ούτε κάτι εξεζητημένο. Προτιμώ να δει ο άλλος κάτι που δεν το έχει ξαναδεί. Γι' αυτό εδώ μια κατοικιά που σώζεται έτσι όπως δεν υπάρχουν πλέον. Έχουν καταστραφεί σχεδόν όλα, ελάχιστα υπάρχουν, αν υπάρχουν ακόμη. Οπότε μπορεί να δει ο άλλος πώς ήταν η ζωή κάποτε εδώ, όλα τα κομμάτια, γιατί στην ουσία ήταν ένα συγκρότημα, μια κατοικιά που είχε περιλάμβανε τα πάντα, το αλόνι, το πατητήρι, τις αποθήκες, το φούρνο, όλα. Και μπορεί ακόμα να τα δει και να κάτσει να πιούμε ένα κρασί.